Ναι ρε Μπόμπι, ναι ρε Μπόμπι. Άντε Μπόμπι, άντε Μπόμπι. Άντε Μπόμπακο. Άντε Μπόμπακο. Κοπάνισε ο λαγός ρε. Κοπάνισε. Κοπάνισε μαλάκα. Μπροστά μας έφυγε. Όχι. Γιάννη, τον έπιασε ρε. Τον έπιασε ο Ερμής. Του φύγε, μαλάκα, του φύγε. Ρε Μπομπί. Λίγο ρε κερατά. Φώτο ρε μέσα. Φώτο ρε Μπομπό. Φώτο ρε Μπομπακό. Τώρα σου πιω. Τι είναι ρε μαλάκα, μας μόλαρε κι αυτός. Τον εβλέπεις. Ρε μαλάκα. Νου σου Μπόμπι. Φύγε ρε. Νου σου πιω. Νου σου πιω. Νου σου ρε κεράτα. Νου σου ρε κεράτα. Για τον πυκλάκι του ανανεμίζει. Για τον πυκλάκι του ανανεμίζει. Έλα δεις. Μέσα στο βράχο είναι. Εδώ μέσα είναι ρε. Εδώ είναι, εδώ μέσα. Εδώ μέσα είναι ο λαγός. Πού κάτω μου, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Εδώ είναι, εδώ μέσα. Εδώ μέσα είναι. Αρμή, Μπομπί. Μπομπί, να, Μπέτι, να μωρί, να μωρί. Να μωρί πουτάνα πάει. Να, έτσι. Έτσι. Έχει το νου σου πετάξει μια τρύπα. Μικρός είναι, μεγάλος είναι. Αν είναι λαγός, να μην είναι και καμιά αυτή. Αν είναι και λαγός, να μην είναι κανένα αυτό. Ο Ερμής πήρε μαλάκα.
Πού είναι κοπέλα μου? Πού είναι μωρή? Αυτό είναι τώρα το καλύτερο. Αν είναι λαγός, έτσι, να μην είναι καμιά ζουρίδα. Πώς για άλλο αγίνει να βγάλουμε τώρα κανένα δυο πέτρες. Θα έτσι μπίσουμε. Νομίζω μας εφύγει, Ξανανοίγω εγώ, μη σε νοιάζει. Τον ευλέψεις μέσα, εσύ? Τον βλέπεις ωραία, βλέπεις τίποτα? Πήγε μωρή μαλάκο και δεν στο βρω, την δείχνα μου. Βλέπεις καμιά τριχιά? Αυτός πάει μέσα κάνει. Θα παγιαζόμαστε αυτά πρώτα. Τι φάει? Είναι δακά στη κορφή. Την ήφα η κακομοίρα. Γεβανείς. Θα μπορεί να βάλει μυαλό. Το έχει της πουτάνας από πάνω, της πουτάνας τα ψήγια παιγμένα. Πάει, το νου σου! Τον έπιασες! Μπροστά, πού πάει? Τον πιάσανε, γαμό. Μπράβο. Έλα ρε! Πού είναι οι σκύλοι, πού είναι, πού γυρνάνε? Άμα σου πω ότι τους έφυγε, το πιστέψεις? Το σκυλάκι που είναι? Άντε τώρα γύρευε τον. Δεν πάνε κοντά του. Εδώ είναι, έλα. Εδώ είναι. Μπόμπι, έλα, φέρ τον. Μπόμπι, φέρ τον εδώ. Εδώ παίξανε μια γριλιά, εδώ είναι ο λάγος. Δεν είναι εκεί. Εδώ είναι, τον βλέπω.